πάει ο Παναγάκη το παππού. Πάμε σε όλα τα κόμματα και μας είπαν ο συνασπισμός, ο ΕΕ, το ΔΙΚΙ, ότι θα το καταψηφίσουν. Ο εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, που τον βουλευτής από την Πιερία μας εδήλωσε ότι εδόθηκε εντολή σε όλους τους βουλευτές να ψηφίσουν κατά συνείδηση. Δηλαδή είναι ελεύθεροι και ανεξάρτητοι από το κόμμα και τη γραμμή του κόμματος να ψηφίσουν κατά συνείδηση. Ήδη ο βουλευτής Πιερίας της Νέας Δημοκρατίας μας εδήλωσε ότι ο ίδιος καταψηφίσει. Από εκεί και πέρα ομοίως μας είπαν και οι εκπρόσωποι, ο εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ, της κοινοβουλευτικής, ο κύριος Σπυρίς, Σπυρίου, ομοίως μας είπε και εκείνος ότι έχει την πλειοψηφία της συνθήκης Έγκεν, τόσο της Νέας Δημοκρατίας, όσο και του ΠΑΣΟΚ και θα προχωρήσουν και θα ολοκληρώσουν απόψε την ψήφιση. Εκεί που σας αναφέραμε συγκεκριμένα, τότε θα έρθετε αντιμέτωποι και με την επίσημη εκκλησία η οποία έχει πάρει απόφαση να μην δεχθεί τη συμφωνία Σέγγεν, η Ιερά Σύνοδος έχει πάρει επίσημη απόφαση και δήλωσε να μην δεχθεί ο λαός τη συμφωνία Σέγγεν και καταλαβαίνετε ότι πλέον εάν προχωρήσουν τα πράγματα ο λαός θα αντισταθεί, δεν πρόκειται να παραλάβει τις νέες ταυτότητες και θα έρθει σώμα με σώμα πλέον αντιμέτωποι, βουλευτές, βουλή με τους Έλληνες Ορθόδοξους της Εκκλησίας μας και με το λαό. Το ευχάριστο είναι ότι η Ιερά Σύνοδος εμένει στην απόφασή της ότι θα αγωνιστεί κατά της συμφωνίας Σέγγεν. Επιμένει η Εκκλησία και επιμένουμε μαζί με την Εκκλησία και εμείς. Επίσης είδαμε και τον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Κακλαμάνη. Είδαμε επίσης και τον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Κακλαμάνη, ο οποίος μας είπε ότι αυτή τη στιγμή το πήρε το ψήφισμα, θα το δώσει στη Βουλή, το οποίο θα ανακοινωθεί κατά πάσα πιθανότητα αργότερα μετά το πέρας της συζητήσεως, θα ακουστεί στη Βουλή ή αύριο αμέσως, αν μετατεθεί αύριο η ψηφοφορία, θα μεταφερθεί αύριο πριν την ψηφοφορία να ακουστεί το ψήφισμα του λαού. Όπως πάντως εντοπίσαμε και καταλάβαμε, είναι πρόθυμη η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ κατά πλειοψηφία να το περάσουν. Εδώ πλέον θα έρθουν αντιμέτωποι με το Άγιον Όρος, το οποίο δήλωσε ξεκάθαρα ότι θα δηλώσουν αντιρρησίες συνειδήσεως, καθώς και με εμάς δηλώνουμε και εμείς αντιρρησίες συνειδήσεως και όλος ο λαός. Ας κάνουν καλά πλέον με αυτό τις χιλιάδες λαού που παρευρίσκονται αυτή τη στιγμή εδώ. Ας έρθουν αντιμέτωποι σώμα με σώμα. Εκεί θα δούνε τι σημαίνει εξουσία ο Νέρονας και τι σημαίνουν οι μάρτυρες του χριστιανισμού. Εκεί θα δούνε πώς είμαστε πρόθυμοι και πάλι στα λιοντάρια να πέσουμε και πάλι να δώσουμε τη μάχη και πάλι να μας σταυρώσουν και ότι η Ελλάδα και η Ορθοδοξία θα νικήσει. Θα χάσουν οι κύριοι που εκπροσωπούν τον ελληνικό λαό. Έρχονται εκλογές. Εκείνοι θα χάσουν. Η Εκκλησία δεν έχασε ποτέ στον αιώνα. Πάντοτε νίκησε. Ευχαριστώ. Σαν εκπρόσωπος της Επιτροπής για το συνθήκη Σέγγεν και σαν λίγο πιο πάνω και κοιτάτε τις κάμερες. Λίγο πιο δυνατά. Θέλω να καταγγείλω στον ελληνικό λαό την φρικτή προδοσία την οποία συντελείται αυτή τη στιγμή μέσα στο κοινοβούλιο των Ελλήνων, όπου η συνολική πλειοψηφία των Ελλήνων θα ψηφίσουν δυστυχώς αυτή τη σύμβαση Σέγγεν. Η σύμβαση Σέγγεν σημαίνει για όσους δεν γνωρίζουν καταπάτηση της προσωπικής μας ελευθερίας, καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ένα σούπερ ηλεκτρονικό φακέλωμα όχι προς ορισμένο δεδομένο, αλλά και ευαίσθητο δεδομένο, όπως έχει ψηφιστεί από τον νόμο προστασίας του πολίτη σε 18 Μαρτίου 1997. Επιμένουμε διότι έχουν πάρει εντολή άνωδες από κέντρα αξιοναξιοσύνης και δεν το λέμε εμείς. Το δήλωσε ο ίδιος ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κ. Ευάγγελος Γιαννόπουλος, στην Βουλή στις 18 Μαρτίου 1997, όπου είπε ότι πιεζόμεθα από την ΕΟΠ να ψηφίσουμε σύντομα αυτό το νομοσχέδιο και τη συνθήκη Σέγγεν. Γι' αυτό λοιπόν αυτοί οι κύριοι, οι οποίοι δεν εκπροσωπούν καθόλου την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό, τους χιλιάδες ελληνικού λαού που μαζέψαμε εκτάκτως μέσα σε μία εβδομάδα, διότι αν είχαμε την προετοιμασία και αν είχαμε τον χρόνο, μαζευόταν εκατομμύρια ελληνικού λαού εδώ πέρα. Και θα γίνει και αυτό. Μας παίρνουν αντιμέτωποι οι κύριοι αυτοί τώρα, σώμα με σώμα, εμείς θα ενημερώσουμε τον ελληνικό λαό, Εκκλησία, Πολιτεία, Άγιον Όρος, Σωματεία, οργανώσεις θρησκευτικές, τα πάντα όλα ενωμένα.
σαν ένα σώμα, σαν μια ψυχή, θα αντισταθούν με κάθε νόμιμο μέσο και οτιδήποτε άλλο χρειαστεί σε όλους αυτούς τους κυρίους, οι οποίοι δυστυχώς προδίδουν την Ελλάδα μας καθημερινά και ηγείται τη συνθήκη έγκυο. Και καταγγέλλω δημόσια τον πρόεδρο της Βουλής, δημόσια το λέω, όχι θα το πω. Αφήστε με, θα το πω. Καταγγέλλω τον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Κακλαμάνη, για την ανεπίτρεπτη συμπεριφορά του, για τα απαράδεκτα λόγια τα οποία μας είπε μέσα στην Τουριστική Επιτροπή. Πολλά και διάφορα, δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Αυτά είναι καταγγελία. Πείτε μας πώς συμπεριφέρθηκε. Μας συμπεριφέρθηκε με τρόπο ανάρμοστο, μόνο που δεν μας έδειξε τις σκοτσιές έξω από το γραφείο του, όταν του κάναμε κάποια ερωτήματα και δεν θέλησε να μας απαντήσει γιατί νόμιζε ότι του κάναμε ανάκριση. Τι ερωτήματα. Για τη συνθήκη Σέγγεν, ποιοι θα ψηφίσουν τη συνθήκη Σέγγεν, αν θα ψηφιστεί η συνθήκη Σέγγεν και γιατί δεν βάζουν την εικόνα του Χριστού μέσα στη Βουλή. Η Βουλή είναι η Βουλή των Ελλήνων. Ο ελληνικός, συγγνώμη, θα σας πω. Ο ελληνικός λαός, το 98% στην πλειοψηφία του, είναι Ορθόδοξος. Επικεντρώντας θρησκεία στην Ελλάδα μας είναι η Ορθοδοξία. Το σύνταγμα μας αρχίζει με κορονοϊό στο όνομα της Αγίας και ομοσίου και στον Παναγιώτο. Λοιπόν, ρωτήσαμε, επειδή είχαμε το αίτημα αυτό από του χιλιάδες λαού που βρίσκονται στην Ευρώπη, γιατί δεν βάζουν επιτέλους μετά από τόσα αιτήματα και μετά από τόσα ψηφίσματα που λέμε τη σημαία, την εικόνα του Χριστού στην Βουλή. Και δεν μας απάντησε, μόνο μας επέπληξε γενικότατα με πολύ ανάρμοστο τρόπο, που δεν εκφράζει ούτε το ελληνικό κοινοβούλιο, ούτε τον απλό άνθρωπο, ούτε για την ιδιότητα ευγένεια και σεβασμό σαν πρόεδρος της Βουλής να μας απαντήσει με ηρεμία, με ευγένεια. Μόνο μας απεμπόλυσε με τον πιο άσχημο και απρόπαιο τρόπο. Μόνο που δεν μας πέταξε απουσία στο καταγγέλλον στον ελληνικό λαό και είμαι υπεύθυνος αυτή τη στιγμή για τα λεγόμενά. Λοιπόν, και λυπάμαι που έχουμε τέτοιους ανθρώπους, βουλευτές, υπουργούς, πρωθυπουργούς και προέδρους του ελληνικού κοινοβουλίου. Λυπάμαι πάρα πολύ και ας δει τι θα κάνει ο ελληνικός λαός και αν δώσει ξανά το ψήφο του σε τέτοιους ανθρώπους που προδίδουν δημόσια, προδίδουν καθημερινά σε πολλά εθνικά μας θέματα και ιδιαίτερα σε ένα προσωπικό θέμα της ελευθερίας μας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων για τη συνθήκη Σέγγεν. Αύριο θα κάνετε συγκέντρωση στην πατέρα σας. Εάν χρειαστεί, δεν την κάνουμε. Αλλά θα συνεχίσει ο αγώνας. Θα συνεχίσει. Παρακαλώ. Πάντως, ό,τι ψηφίσει και επικυρώσει η Βουλή, να είστε σίγουροι και βέβαιοι ότι θα το ακυρώσει η Εκκλησία και ο λαός της. Ό,τι επιτελεί αυτό, πιστεύω. Ο κύριος Μιλιαράκης. Πρόεδρο του ΕΣΚΕ, του Ιερού Συνδέου Πολιτικών Ελλάδων. Όλα
εκπροσώπους των πολιτικών κομμάτων και του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας και του Συνασπισμού και του ΚΚΕ και του ΔΙΚ. Ως γνωστό, τα τρία μικρότερα κόμματα, ΔΙΚ, Συνασπισμός και ΚΚΕ, τάχθηκε σαφώς ρητά και κατηγορηματικά κατά της Εθνικής Έγκαιρ και μας είπαν...
πατήρ Μάξιμος είπε ότι πρέπει να εισβάλλουμε. Αλλά δεν ξέρουμε το ψήφισμα και τι απόφαση θα λάβουμε. Έχουνε, παρακαλώ ακούστε με, γιατί ήμουν μέσα και μίλησα με τον πρόεδρο της Βουλής, μίλησα με όλους. Καθώς ήταν μπροστά, είπαν ότι έχουν την πλειοψηφία, δώσαν το δικαίωμα στους βουλευτές να ψηφίσουν κατά συνείδηση. Και όχι, να τελειώσω. Παρακαλώ, ακούστε τι μας είπανε. Παρακαλώ. Λοιπόν, αύριο θα έχουμε τα αποτελέσματα. Όχι, ακούσαμε το σεβαστό, συγγνώμη, ακούστε με ένα λεπτό. Ο πατήρ Νεκτάριος, τον ξέρετε πάρα πολύ καλά, είναι ένας από τους λίγους αγωνιστάς κληρικούς που αγωνίζονται εδώ και πολλά χρόνια, αλλά και για τη συνθήκη ΣΕΚΕ. Λοιπόν, εξέφρασε την άποψή του, η οποία είναι κατά πάντα σεβαστή. Ξέρετε πάρα πολύ καλά, τον σέβομαι και τον εκτιμώ και τον αγαπώ πάρα πολύ. Εδώ, εν πάση περιπτώσει, υπάρχει μια μικρή διαφωνία μεταξύ εμού και του πατρός Νεκταρίου. Σεβαστές όλες οι απόψεις. Εσείς, συγγνώμη, εσείς θα δώσατε τη λύση. Εσείς, συγγνώμη.
Επιτροπής. Έχουμε καθήκον γιατί είμαστε η Συντονιστική Επιτροπή να ακούσουμε την γνώμη του. Ας τον ακούσουμε. Η απόφαση είναι μία. Ακούστε. Τελικά, τελευταία φορά, ο τελευταίος
Είπαμε. Συγγνώμη, κάντε λίγο ησυχία να με ακούσετε. Τι να κάνουμε. Υπάρχει ως προς αυτό το σημείο, ακούστε με. Ακούστε με. Ησυχάστε, σας παρακαλώ. Ησυχάστε. Λοιπόν. Κοιτάξτε να δείτε κάτι, για να είμαστε αντικειμενικοί και ειλικρινείς, έτσι. Αυτή τη συγκέντρωση σήμερα, τη μεγαλειώδη, που μέσα σε μία εβδομάδα μόνο την κάναμε. Συγγνώμη, αφήστε. Λοιπόν, οφείλεται σε όλη τη Συντονιστική Επιτροπή. Και στον κύριο... Συγγνώμη, σας παρακαλώ, αφήστε με, ένα λεπτό. Οφείλεται και στον αγωνιστή πατέρα Νεκτάριου Μουλατιώτη και στον κύριο Μιλιαράκη, εκπρόσωπο της Χριστιανικής, της Εφημερίδας Χριστιανικής, και στον Ίσκε και στον κύριο Σφακενά. Δεν σας πρόδωσα, μην λέτε τέτοιες βαριές εκφράσεις. Ακούστε με ένα λεπτό. Ακούστε με, σας παρακαλώ πολύ, για να είμαστε αντικειμενικοί. Έτσι. Και να μην λέει ο καθένας ό,τι θέλει, ούτε εμείς από εδώ, ούτε εσείς από κάτω. Λοιπόν, δεν μπορείτε να λέτε ότι σας πρόδωσαν, γιατί άμα σας πρότειναν, θα έκαναν αυτό που έκαναν. Το κάναμε ακριβώς για να. Συγγνώμη, κάντε λίγο ησυχία, σας παρακαλώ. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, τους σέβομαι κατά πάντα, τους εκτιμώ. Είναι όλοι αγωνιστές και ο κύριος Μιλιαράκης και ο πατερνεκτάριος και το Ίσκε και οι πάντες. Απλώς εγώ εξεδήλωσα, το τόνισα αυτό από την αρχή, την προσωπική μου άποψη. Δεν έχει σχέση με τον αγώνα. Εδώ λέμε ό,τι ήταν να κάνουμε το κάνουμε. Τη συγκέντρωση, την πορεία, τη διαμαρτυρία, τα ψηφίσματα κλπ. Εδώ, συγγνώμη, εδώ σταματάει το έργο της Συντονιστικής Επιτροπής. Το καθήκον της το έκανε και με το παραπάνω και είναι κατά πάντα άξιοι συγχαρητηρίων. Και ο κύριος Μιλιαράκης, επαναλαμβάνω, και ο πατήρ Νεκτάριος και ο Τοΐσκι και όλοι. Δεν καταλαβαίνετε. Αλλά σας είπα προηγουμένως ότι εκφράζω την προσωπική μου άποψη, όχι της Συντονιστικής Επιτροπής. Και σας ρώτησα, συγγνώμη, θα με απαντήσετε τώρα. Εκφράζαν τις απόψεις τους ο κ. Μιλιαράκης και ο πατήρ Νεκτάριος. Λοιπόν, για τελευταία φορά, για να μην νομίζουν ότι κάνω κατάθεση. Και ο κύριος Φακιανάκης είναι και αυτός αντίθετος, λέει, με την θέση αυτή. Το δεν το λέμε. Λοιπόν, ακούστε με τώρα. Οργάνωση. Σας είπα, εγώ προσωπικά, σαν πατέρας Μάξιμος, συγγνώμη, ησυχία σας παρακαλώ. Δεν το δέχομαι αυτό πράγμα. Και λέω, με την καταψήφιση, με την ψήφιση της συνθήκης αυτής ΕΚΕΝ. Λοιπόν, ερώτημα. Θέλετε να πούμε μέσα στην Βουλή. Προσέξτε, αδέρφια, ακούστε με, τα πράγματα, Μητροπολίτες έχουν τα τηλέφωνα των υπουργών, παρακαλώ πολύ. Μήπως πρέπει να είναι εδώ οι Μητροπολίτες και να πάρουμε απόφαση. Διότι, ακούστε κύριε, ακούστε, παρακαλώ πολύ. Παίρνετε μία ευθύνη για οποιονδήποτε παππού πάθει κάτι τώρα αυτή τη στιγμή. Περιμένετε τώρα. Πρέπει να είναι οι Μητροπολίτες εδώ με τις μπαστούλες και να προχωρήσουν μέσα. Για τελευταία φορά ζητάω. Παίρνουμε μέσα.
συλλάβουν και να με χτυπήσουν.
εικόνα, ούτε φυλακές, ούτε χώπου. Πάρτε το χαμπάρι. Ήσαν τα αποσύρια, στρομπαριά.
τι γυρνάτε! Thank you.
πολύ. Υδραγός του Λεωνίδα! Θα σας περικυκλώσουμε και θα σας κάψουμε ζωντανούς! Ζωντανούς θα σας κάψουμε και τους τραγούς τους όσοι είσαστε! Και να βγουν εκείνοι που δεν φταίνε απ' έξω! Εσείς θα τα βρείτε όπως, όπως σας τα λέμε, γιατί αν ή μόνο σας δεν θα πάθει που θα μην καταλήγουν, έτσι! Γιατί ο ομοιός με τη μόνο της καθήνη, λάβετε, γιατί αν θα μπορούσε να μην καταλήγουν, γιατί μόνο της λάβετε, έτσι γίνεται! Δεν φτάνει να φτάσουμε μέχρι το πόδι όμω. Γιατί ο κόσμο είναι μια λόγια και δεν φοβόμαστε. Είμαστε με την πρώτη φορά που είναι εκεί πέρα. Όχι, αλλά απλώς όπως πήγαινε αυτός πήγαινε και εγώ τον κοντράρισα. Και του λέει φύγε γιατί θα βάλω το πιστόλι και θα σε καθάρισω. Ναι, ας το πούμε. Επειδή ας πούμε δεν είναι ότι γιατί εγώ νόμιζα μην του φύσει τίποτα, γιατί βρίζουν οι μανάδες, πατεράδες και τέτοιες παλάδες. Αλλά μου δεν του είπα τίποτα, αλλά απλώς δείτε όπως τίποτα αυτός που κάνανε και εγώ κοντρά. Και τάκτα πήρε στο κεφάλι. Έλα, πάμε. Στο λεωφορείο μέσα στη Βουλή, προέξι μήνες, το αφήσανε 10 ώρες, 15 μας. Δεν το βαρέσανε. Και μας βαρέσανε. Είναι σοβαρά πράγματα. Μας διώχνουν από μαγιό, από το σπίτι μου εδώ. Εγώ είμαι 80 χρονών. Το έχω δώσει 10 ζωές έχω δώσει. Ποιος ξέρει τι έχω δώσει. Επιτρέπεται. Ναι. Εάν δεν ήταν η αστυνομική, δεν ήταν και το σακάκι μας. Αλλά όμως μην το πάνε κι εσύ. Και σαν πρώτα τα σπουδαία. Ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε. Καλή χαρά. Εμείς εδώ.